Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τηγανιτά κολοκυθάκια και μελιτζάνες όπως τα φτιάχνουν στις ταβέρνες. Έχει αρκετά μυστικά για να μένουν τραγανά. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 2 λίτρα νερό και θα βάλω 2 κουταλιές τις σούπες αλάτι. Το αλάτι το βάζουμε σε περίπτωση που είναι πικρές οι μελιτζάνες ή και τα κολοκυθάκια, γιατί τώρα πλέον είναι μερικές φορές και τα κολοκυθάκια πικρά. Τα βάζουμε σε νερό με αλάτι για να ξεπικρίσουν. Εδώ έχω μελιτζάνες και θα κόψω σε μικρές ροδέλες. Προσπαθούμε να είναι ίδιες στο κόψιμο μας. Τις βάζουμε στο νερό. Πάμε να σας δείξω και κολοκυθάκι. Καθαρίζουμε και κόβουμε όπως σας είπα, περίπου μισό εκατοστό. Εντάξει, αφήνουμε τα κολοκυθάκια στο νερό και πάμε τώρα να φτιάξουμε το μείγμα μας. Εδώ έχω μισή κούπα corn flour, είναι 75 γραμμάρια. Νήσεστε, εντάξει. Κίτρινο αλεύρι σταρένιο, μία κούπα, 150 γραμμάρια. Μία κούπα καλαμποκάλευρο, 150 γραμμάρια και μισή κούπα σιμιγδάλι ψηλό. Βάζουμε πιπέρι, αλάτι, καπνιστή πάπρικα, ένα κουταλάκι, θυμάρι. Κλείνουμε τη σακούλα μας. Αν δεν έχετε σακούλα μπορείτε να το φτιάξετε σε ένα πυρέξ, έτσι. Κλείνουμε τη σακούλα μας και αυτά απλά ανακατεύουμε. Περιμένουμε λιγάκι να γίνουν οι μελιτζάνες, να φύγει η πικρίλα αν υπάρχει. Εδώ έχω βάλει 1 λίτρο καλαμποκέλαιο, έτσι. Είναι προτιμότερο, δεν θέλω ηλιέλαιο γιατί όταν καίγεται έχει μία μυρωδιά. Οπότε τι θα κάνω τώρα, εφόσον άφησα τις μελιτζάνες και τα κολοκύθια μου να στεγνώσουν, θα πάρω ορισμένα, όχι όλα, έτσι. Θα πάρω ορισμένα και θα τα αφήσω να στεγνώσουν μέχρι να κάψει καλά το λάδι μου. Τα υπόλοιπα θα παραμείνουν μέσα στο νερό για να μην μαυρίσουν. Προσπαθώ να βγάλω όσο μπορώ το νερό του και τα ρίχνω όπως είναι μέσα στο μείγμα μου. Δίνω τη σακούλα. Το μόνο που θέλω να προσέξετε είναι να στραγγίζετε καλά πριν μπει μέσα η μελιτζάνα στο μείγμα, να μην υγρασιαστεί πάρα πολύ. Μπορούμε να ρίξουμε ένα για να δοκιμάσουμε. Ήδη έχει ξεκινήσει, θέλουμε όμως 3-4 λεπτά ακόμα. Και αφού βλέπουμε ότι έχει ξεκινήσει ήδη το τηγάνισμα, θα πάρουμε ένα κομματάκι, το βουτάμε σε νερό για να το θωρακίσουμε και ξεκινάμε το τηγάνισμα. Δεν βάζουμε πάρα πολλά μέσα γιατί δεν θέλουμε να πέσει η θερμοκρασία του λαδιού και αφήνουμε να τηγανιστούν. 3 πράγματα θέλω να μου προσέξετε. Δεν θέλω να βγάλετε από το νερό όλα τα κολοκυθάκια και τις μελιτζάνες μαζί. 1. Δεύτερον, καθαρίζουμε την λαβίδα μας συχνά και αλλάζουμε νεράκι για το θωράκισμα. Μόλις πάρει το επιθυμητό χρώμα, βάζουμε σε χαρτί κουζίνας. Τα ακούτε έτσι, πόσο τραγανά είναι. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο. Έτοιμα θα τα δείτε στην αρχή του βίντεο, σερβιρισμένα. Φτιάξτε και ένα ωραίο τζατζίκι και όλα θα πάνε καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόρις μαγειρικές απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.